Να είμαστε λοιπόν εδώ στην πανέμορφη ορεινή Αρκαδία. Ελάτε να ταξιδέψουμε μαζί και να ανακαλύψουμε το μονοπάτι της πέτρας και του νερού, τους μύθους και τα μυστικά που τα περιβάλλουν μέσα από πανέμορφα ορεινά τοπία. Φύγαμε λοιπόν για ορεινή Αρκαδία. Κάθε φορά που ταξιδεύω στην Αρκαδία είναι σαν να αφήνω πίσω μου τον κόσμο και να επιστρέφω στο καταφύγιό μου. Το ορεινό τοπίο, ο καθαρός αέρας και ο ανοιχτός δρόμος με γεμίζουν γαλήνη και μου θυμίζουν την αξία των απλών πραγμάτων. Ταξιδεύω μόνος, αλλά δεν αισθάνομαι μοναξιά. Έχω όλους εσάς μαζί μου. Δεν θα μπορούσα άλλωστε να μην μοιραστώ τόση ομορφιά. Κατευθύνομαι προς το χωριό της Καρύτενας, η οποία θα είναι η βάση μου για τις επόμενες ημέρες. Η διαδρομή περνάει μέσα από το Χρυσοβίτσι, ένα πανέμορφο ορεινό χωριό χτισμένο στις πλαγιές του Μενάλου σε υψόμετρο 1100 μέτρων. Είναι γνωστό για την πλούσια ιστορία του, τη φυσική ομορφιά και την αυθεντική ατμόσφαιρά του. Το Χρυσοβίτσι έχει μακρά ιστορία που χρονολογείται από τον 15ο αιώνα, ενώ έπαιξε σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Το 1998 το χωριό αναγνωρίστηκε επίσημα ως παραδοσιακός οικισμός της Πελοποννήσου. Θα ήθελα πολύ να σταματήσω, ωστόσο το ταξίδι μου έχει ως στόχο να ανακαλύψει άλλες πτυχές της Αρκαδίας. Γι' αυτό συνεχίζω, αλλά υπόσχομαι να επιστρέψω μέσα από ένα διαφορετικό οδηπορικό. Εφτά χιλιόμετρα μετά το Χρυσοβίτσι θα κάνω μία στάση για να ξεκουραστώ και να φάω κάτι. Το σημείο που βρίσκομαι είναι ένα πυκνόφυτο ελατόδασος στο οποίο επικρατεί η απόλυτη ηρεμία. Είναι το ιδανικό σημείο για χαλάρωση, κάτι που έχω τόσο πολύ ανάγκη, μιας και το ταξίδι μου ξεκίνησε πολύ νωρίς το πρωί. Κάποια στιγμή βέβαια έκαναν και την πανηγυρική τους εμφάνιση δεκάδες πρόβατα, τα οποία έφερε ένας αγρότης για να βοσκήσουν. Εκεί που καθόμουν ξαφνικά ακούω ένα τρακτέρ, φέρνει τα πρόβατα να βοσκήσουνε. Αυτά είναι. Γεια σου ρε ορεινή Αρκαδία. Λίγο πριν αναχωρήσω για την Καρύτενα, δεν χάνω την ευκαιρία να περπατήσω μέσα στη φύση κάτω από το ζεστό πρωινό ήλιο που είναι τόσο πολύτιμος τις κρύες ημέρες. Μετά από μια φανταστική διαδρομή, έφτασα τελικά στην Καρύτενα αργά το μεσημέρι. Είναι ένα πανέμορφο ορεινό χωριό με πέτρινα σπίτια σε ύψος 580 μέτρων με πλούσια ιστορία που ξεκινά από το Μεσαίωνα. Στον ορίζοντα στέκει επιβλητικό το κάστρο της Καρύτενας, ένα από τα πιο εντυπωσιακά αξιοθέατα της περιοχής, χτισμένο σε στρατηγικό σημείο για τα δεδομένα της τότε εποχής. Έφυγε και το τελευταίο φως της ημέρας. Χαζεύω για λίγο το όμορφο φεγγάρι και με τη νύχτα να έχει πέσει, ετοιμάζω κάτι γρήγορο για φαγητό. Αυτή τη στιγμή αισθάνομαι τόσο κουρασμένος που πραγματικά δεν έχω τη δύναμη να σας δείξω περισσότερα. Μπορώ να σας πω μόνο ότι όσο όμορφη είναι αυτή η εμπειρία, άλλο τόσο βαρετές είναι οι πολλές ώρες μέσα στο αυτοκίνητο. Αφήνομαι λοιπόν στην αγκαλιά της νύχτας, χωρίς να γνωρίζω το συγκλονιστικό θέαμα που θα αντικρίσω αύριο το πρωί, λίγο πριν ο ήλιος ανατείλει.
Είναι στιγμές σαν και αυτές που μόνο η λέξη δέος θα μπορούσε να τις περιγράψει. Και αυτός είναι ένας λόγος που κοιμάμαι στο αυτοκίνητο σε αυτά τα ταξίδια. Για να έχω την ευκαιρία να βρεθώ στο κατάλληλο μέρος την κατάλληλη στιγμή. Ο ήλιος δεν έχει ανατείλει ακόμη. Η θέα από την Καρύτενα αυτή τη στιγμή είναι συγκλονιστική. Τα πάντα είναι καλυμμένα με ένα πέπλο μυστηριακής ομίχλης. Τα δέντρα ίσα που ξεπροβάλλουν μέσα από αυτό το λευκό αέρινο σεντόνι, ενώ σημεία όπως αυτό που βλέπετε τώρα σου στέλνουν ρίγη σε όλο σου το σώμα. Η εντυπωσιακή εμφάνιση του ήλιου θα σηματοδοτήσει το ξεκίνημα μιας ημέρας γεμάτη προσδοκίες για να ανακαλύψω επιτέλους το μονοπάτι της πέτρας και του νερού, ο οποίος είναι και ο λόγος που κάνω αυτό το ταξίδι μαζί με εσάς. Τι είναι τελικά το μονοπάτι της πέτρας και του νερού? Μα φυσικά είναι τα πανέμορφα πέτρινα γεφύρια της Αρκαδίας, τα οποία έχουν χτιστεί επάνω από τους μυθικούς ποταμούς Λούσιο και Αλφιό, μέσα σε μαγευτικά φυσικά τοπία. Θα περπατήσουμε λοιπόν σε αυτά τα μονοπάτια για να ανακαλύψουμε την ιστορία αλλά και τους μύθους με τους οποίους είναι συνυφασμένοι. Λοιπόν, καλημέρα. Βρίσκομαι στην Καρύτενα, όπως είδατε και από τα πλάνα τα οποία τράβηξε το πρωί. Πραγματικά, παιδιά, ήταν μια υπέροχη θέα. Λίγο πριν ανατείλει ο ήλιος, όλα κάτω ήταν καλυμμένα με ομίχλη. Χθες το βράδυ την πέρασα εδώ. Τώρα θα κατέβω κάτω στο παλιό γεφύρι της Καρύτενας, που είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους έχω έρθει σε αυτό το ταξίδι. Κυνηγή. Ελπίζω να μην με φάει κανένας λάχανο. Λοιπόν, το μαλλί μου είναι χάλια, αλλά επειδή κάνει κρύο, παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά θα φορέσω αυτό εδώ, το οποίο είναι πάρα πολύ ζεστό. Εννοείται ότι δεν πάμε πουθενά χωρίς τρίποδο. Λοιπόν, κατεβαίνουμε κάτω στο γεφύρι της Καρύτενας, το παλιό το γεφύρι, το πέτρινο, αυτό που έχει το 5.000. Έχει δύο δρόμους για να κατεβείς, ένα ανατολικά και ένα δυτικά. Ανατολικά δεν βλέπεις το εκκλησάκι. Αν πας από τη δυτική πλευρά, έχει και εκεί ένα μονοπάτι πολύ βατό, το οποίο μπορεί να σε βγάλει από το σημείο που είναι το εκκλησάκι, έτσι. Κατεβαίνουμε εδώ και να είμαστε λοιπόν εδώ κάτω από την καινούρια γέφυρα της Καρύτενας, την Τζιμεντένια, και εκεί κάτω θα πάμε να δούμε σε λίγο το παλιό πέτρινο γεφύρι. Παλιές καλές αναμνήσεις μιας πιο όμορφης εποχής, πιστεύω. Τώρα είναι όλα πρόσωπα, γκρι, τσιμεντένια. Όπως και να έχει, είμαστε εδώ να θυμηθούμε λίγο από την ιστορία μας.
Εκεί κάτω είναι ο Αλφιός ποταμός, όπως βλέπετε δεν έχει πάρα πολύ νερό. Παρ' όλα αυτά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο σκηνικό. Αυτό λοιπόν είναι το κομμάτι του παλιού πέτρινου γεφυριού της Καρύττενας, το οποίο είχε καταρρεύσει και το αντικατέστησαν με μια ξύλινη γέφυρα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να περπατήσει κανείς πάνω, γιατί τα ξύλα με τον καιρό έχουν μαζέψει υγρασία και δεν είναι γερά, οπότε προφανώς δεν θα κάνω αυτή την κίνηση και να περπατήσω εδώ πάνω. Παρ' όλα αυτά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος. Θα πάμε λίγο αργότερα και από την άλλη τη μεριά για να δούμε και το εκκλησάκι. Τώρα πάμε από την άλλη μεριά, από το άλλο μονοπάτι. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη μέρα, αλλά παιδιά έχει πάρα πολύ κρύο. Τα χέρια μου έχουν παγώσει. Να το εκεί το μονοπάτι που οδηγεί στη γέφυρα. Το παλιό πέτρινο γεφύρι της Καρύττενας βρίσκεται επάνω από τον Αλφιό ποταμό, κάτω από την ομώνυμη ιστορική πόλη της Αρκαδίας. Είναι μία από τις αρχαιότερες γέφυρες στην Πελοπόννησο, η οποία στο παρελθόν αποτέλεσε πέρασμα από την Αρκαδία προς τη Μεσσηνία και την Ηλία. Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, η γέφυρα έγινε πεδίο μαχών μεταξύ Τούρκων και Ελλήνων αρκετές φορές. Πραγματικά, κοιτάξτε σκηνικό πίσω μου. Ένα σκηνικό που νομίζεις ότι κάποια στιγμή θα ξεπηδήσουν οι χαρακτήρες από τον άρχοντα των δαχτυλιδιών και θα εμφανιστούν μπροστά σου. Κοιτάξτε, το παλιό πέτρινο γεφύρι της Καρύττενας, το οποίο δυστυχώς το αφήσανε να γίνει ερείπια. Θα μπορούσε να είναι ένα καλά διατηρηταίο μνημείο. Γι' αυτό υπάρχουμε κι εμείς, όσοι μπορούμε, να θυμίζουμε τις ομορφιές και την ιστορία της Ελλάδας. Πραγματικά αισθάνομαι μόνο δέος εδώ που είμαι αυτή τη στιγμή. Ένα γεφύρι πίσω, το οποίο χρησιμοποιήθηκε από τους οπλαρχηγούς μας στην τουρκοκρατία. Έγιναν μάχες εδώ, ακόμα και ο Κολοκοτρώνης έχει κάνει αναφορά στο γεφύρι της Καρύττενας. Ορίστε και το εκκλησάκι εκεί, ο οποίος είναι ένας από τους πυλώνες της γέφυρας. Και εκεί είναι το κομμάτι που κατέρευσε και το έχουν αντικαταστήσει με μια ξύλινη γέφυρα, η οποία δυστυχώς είναι επικίνδυνη για να τη διασχίσεις. Νομίζω ότι θέλω να κάτσω εδώ, δεν θέλω να φύγω. Πάμε να σας δείξω και λίγο μέσα στο εκκλησάκι. Ορίστε, μπαίνουμε στο εκκλησάκι. Δεν έχει πολύ φως, αλλά νομίζω ότι παίρνετε μια ιδέα. Και εδώ ο Ιησούς Χριστός, η σωτηρία και η ελπίδα μας. Και αυτή είναι η θέα που βλέπει κάποιος μέσα από το εκκλησάκι. Αλφιός ποταμός, ο μεγαλύτερος ποταμός της Πελοποννήσου. Σήμερα, το ιστορικό πέτρινο γεφύρι της Καρύττενας αποτελεί σημαντικό ιστορικό αξιοθέατο που σε ταξιδεύει πίσω στο χρόνο, ενώ έχει αντικατασταθεί από τη τζιμεντένια γέφυρα που κτίστηκε το 1950. Από τη γέφυρα μπορεί κάποιος να θαυμάσει το πανέμορφο γραφικό χωριό της Καρύττενας και να απολαύσει στιγμές γαλήνης δίπλα στον Αλφιό, το σημαντικότερο ποταμό της Πελοποννήσου. Το μονοπάτι για να κατέβεις εδώ κάτω δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο, παιδιά. Άνετα, έτσι. Απλά λίγο προσοχή. Αυτό ήταν. Φύγαμε. Κουραστικό, αλλά πολύ όμορφο πρωινό. Το πέτρινο γεφύρι του Κούκου είναι χτισμένο 34 μέτρα επάνω από τον ποταμό Αλφιό, στο πιο στενό του πέρασμα και συνδέει τις επαρχίες Γορτινίας και Ολυμπίας. Χτίστηκε το 1880 από το λαγκαδινό πρωτομάστορα Αντώνη Κάτσενο και είναι πράγματι εκπληκτικό το πώς κατασκευάστηκε σε ένα τέτοιο επικίνδυνο σημείο.
Το γεφύρι έχει 4 μέτρα πλάτος και 20 μέτρα μήκος, ενώ διαμορφώνεται από μια μεγάλη ημικυκλική καμάρα που έχει τις βάσεις της στους βράχους της αριστερής και δεξιάς όχθης. Ο Αλφιός έχει μήκος περίπου 110 χιλιόμετρα και διασχίζει την Ηλία και ένα σημαντικό μέρος της Αρκαδίας πριν εκβάλει στο Ιόνιο πέλαγος. Κατά την ελληνική μυθολογία, ο Αλφιός ήταν ένας από τους θεοποιημένους ποταμούς των αρχαίων Ελλήνων που λατρεύονταν κυρίως στην Ηλία, τη Μεσσηνία και την Αρκαδία. Ίσως ο πιο διάσημος μύθος που αφορά τον Αλφιό είναι αυτός που αφορά την νύμφη Αρέθουσα. Σύμφωνα με τον αρχαίο Έλληνα περιηγητή και γεωγράφο Παυσανία, ο Αλφιός ήταν κυνηγός που αγάπησε την Αρέθουσα και θέλησε να την παντρευτεί. Εκείνη όμως, ως συνοδός της θεάς Άρτεμις και αφοσιωμένη στην αγνότητά της, αρνήθηκε τον έρωτα του Αλφιού και θέλησε να τον αποφύγει. Η θεά Άρτεμις την έκρυψε σε ένα σύννεφο και την πήγε στο νησί Ορτυγία των Συρακουσών, όπου και τη μεταμόρφωσε σε πηγή γάργαρου νερού για να την προστατέψει για πάντα από τον κυνηγό. Ο Αλφιός απεγνωσμένος ζήτησε τη βοήθεια του θεού Δία και εκείνος το μετέτρεψε σε ποτάμι, το οποίο είχε τόσο ορμητικά νερά που ούτε η Αδριατική θάλασσα δεν μπορούσε να το εμποδίσει και να ενωθεί με τα νερά της αγαπημένης του. Όπως κάθε αρχαιοελληνικός μύθος, έτσι και αυτός του Αλφιού και της Αρέθουσας είναι συγκλονιστικός. Είναι η απόλυτη ιστορία αγάπης μεταξύ δύο ανθρωπόμορφων όντων που τελικά μπόρεσαν να σμίξουν ως στοιχεία της φύσης. Το πέτρινο γεφύρι του Ατσίχολου βρίσκεται επάνω από τον ποταμό Λούσιο, στο δρόμο μεταξύ Καρύτανας και Ατσίχολου. Είναι ένα μονότοξο γεφύρι με χαρακτηριστικό Ισλαμίζον τόξο, το οποίο στο παρελθόν εξυπηρετούσε τις ανάγκες των ντόπιων για τη μεταφορά των εμπορευμάτων αλλά και τα ταξίδια τους. Δεν μας είναι γνωστό το πότε ακριβώς χτίστηκε, αλλά εικάζεται ότι αυτό έγινε στις αρχές του 19ου αιώνα από Λαγκαδινούς μάστορες. Κάτω από το γεφύρι κυλάει ορμητικός ο ποταμός Λούσιος, ο οποίος χύνεται στο ποταμό Αλφιό περίπου 1800 μέτρα νοτιοδυτικά από αυτό το σημείο. Δεν φαίνεται να έχουν διασωθεί ιστορίες ή μύθοι από την παράδοση που να αφορούν το συγκεκριμένο γεφύρι, ενώ ακόμη και σήμερα είναι καλοδιατηρημένο χωρίς να χρειάζεται επισκευαστικές εργασίες, έχοντας αντέξει στον χρόνο αλλά και την ορμή του ποταμού. Ο Λούσιος ποταμός είναι ένας από τους πιο γνωστούς και ιστορικούς ποταμούς της Πελοποννήσου, με πλούσια μυθολογία και φυσική ομορφιά.
Ένας από τους πιο γνωστούς μύθους που συνδέεται με το Λούσιο αφορά το λουτρό του νεογέννητου Δία. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η Ρέα, η μητέρα του Δία, για να τον προστατέψει από τον πατέρα του Κρόνο, τον έκρυψε σε μια σπηλιά στις όχθες του Λούσιου. Εκεί, οι νύμφες Νέδα, Αγνό και Θησόα έλουσαν τον Δία στα παγωμένα νερά του ποταμού για να τον αναζωογονήσουν και να τον καθαρίσουν. Από τότε, ο ποταμός πήρε το όνομα του Λούσιου προς τιμήν του λουτρού του Θεού. Η σύνδεση του Λούσιου με τη μυθολογία τον καθιέρωσε ως ένα ιερό ποταμό. Τα νερά του θεωρούνταν θεραπευτικά και καθαρκτικά, ενώ οι όχθες του ήταν τόπος λατρείας και προσκυνήματος. Σήμερα, ο Λούσιος ποταμός παραμένει ένας τόπος φυσικής ομορφιάς και πνευματικής αναζήτησης. Κάθε ταξίδι, όσο μακρινό και όμορφο αν είναι ένας κύκλος και μας θυμίζει την αξία του σπιτιού μας. Ταξιδεύουμε για να ανακαλύψουμε νέες εμπειρίες και πανέμορφα τοπία, αλλά η καρδιά μας ανήκει πάντα στο σπίτι και τους ανθρώπους που αγαπάμε. Ίσως αυτό να είναι τελικά και το πιο όμορφο κομμάτι του ταξιδιού, η επιστροφή. Όπως ο Οδυσσέας που λαχταρούσε την Ιθάκη, έτσι και εμείς μετά από κάθε περιπέτεια επιστρέφουμε στην αγκαλιά των αγαπημένων μας προσώπων και επιστρέφουμε πλουσιότεροι σε εμπειρίες και αναμνήσεις. Όπως ο Οδυσσέας, έτσι και εμείς είμαστε αιώνιοι ταξιδιώτες σε αναζήτηση του σπιτιού της ψυχής μας. Έως την επόμενη φορά λοιπόν, να έχετε όμορφους προορισμούς και καλή επιστροφή.